τηλεθεατές της εκπομπής, τι ακριβώς έχει συμβεί, πότε ξεκίνησε αυτή η ιστορία, τι σας είπε αυτός που σας είπε, πώς αντιδράσατε, πώς έχει λοιπόν όλη αυτή η υπόθεση, φοβερή υπόθεση. Ξεκίνησε μία προσέγγιση από τα social media, συγκεκριμένα από το Facebook, εδώ και αρκετούς μήνες, συγκεκριμένα από τον Οκτώβριο του 2013. Τον κύριο δεν τον γνωρίζω. Οκτώβριο του 2013 λέτε. Οκτώβριο του 2013, ναι. Του 2013. Μία φιλική προσέγγιση. Όχι του 2014 τον Οκτώβριο. Του 2013, όχι του 2013. Υπάρχουν όλοι διάλογοι από το 2013. Ότι με παρακολουθεί την πολιτική μου πορεία, ότι θεωρεί ότι είμαι μία πολύ άξια πολιτικός. Κάποια στιγμή λοιπόν. Λοιπόν, με το πέρασμα του χρόνου, άρχισε να μου λέει, σας τα λέω έτσι γρήγορα, ότι θα αδικούμε στο χώρο που είμαι, στο κόμμα που είμαι, ότι μου αξίζει κάτι καλύτερο, ότι οι ευκαιρίες μια φορά στη ζωή έρχονται και πρέπει να τις αρπάζουμε. Κάποια στιγμή μου είπε, δες τι φίλους έχω στο προφίλ μου. Είδα τους φίλους του, πραγματικά οι φίλοι του είναι αξιόλογα υψηλόβαθμα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, υπουργοί θα έλεγα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, και μου είπε κάποια στιγμή. Είναι υπουργή ότι... τη σημερινή κυβέρνηση, κυρία ναι, Τσουλίδου. Ναι, είναι υπουργή τη σημερινή κυβέρνηση. Ναι. Λοιπόν, για συνεχίστε. Κάποια στιγμή, λοιπόν, μέσα πάλι από το Facebook μου είπε ότι ουσιαστικά μπορεί να βρεθεί τρόπος να προσεγγίσω, να μπω στον χώρο της δικής του παράδειγμα, της Νέας Δημοκρατίας δηλαδή, ομαλά και χωρίς να υπάρχει, ας πούμε, τρόπος που να εκτεθώ. Θα βρεθεί δηλαδή μια πολύ ωραία δικαιολογία, ώστε να μην εκτεθώ και να φτάσω να... που δεν είναι να μην έρθει η κυβέρνηση Τσίπρας στην κυβέρνηση. Επιλέξει υπάρχει αυτή η φράση. Έτσι θα πρέπει να κάνει το αδύνατο δυνατό να μην έρθει η κυβέρνηση Τσίπρα. Λοιπόν, μετά του είπα ότι δεν μπορούν αυτά να λέγονται μέσα σε ένα διάλογο facebookικό. Ανταλλάξαμε τηλέφωνα, μιλήσαμε στο τηλέφωνο, υπάρχει δηλαδή και το τηλέφωνο του κυρίου, ο οποίος εκεί μου είπε ότι ξέρεις όταν θα έρθει η ώρα και νομίζω ότι είσαι έτοιμη, θα μου πεις πότε θες για να δώσεις το ok και λοιπά για να ψηφίσεις πρόεδρο. Με αντίτιμο. Με αντίτιμο. Και ότι έχουν μιληθεί υψηλόβαθμα, επαναλαμβάνω, υπουργικά στελέχη της κυβέρνησης και ότι είναι σύμφωνοι να το κάνουν να με καλύψουν κατά κάποιο τρόπο ώστε να μην εκτεθώ δημόσια. Ναι. Όταν σας είπε για αντίτιμο, τι ακριβώς εννοούσε, κυρία Ξουλίδου, για εξηγήστε μας. Ξεκίνησε από 2 και έφτασε μέχρι και 3 εκατομμύρια. Δηλαδή πρότεινε να σας δώσει 3 εκατομμύρια για να μην ψηφίσετε πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ναι, όχι φυσικά ο ίδιος, γιατί εντάξει. Για να ψηφίσετε πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ναι. Ότι θα πάρετε εσείς 3 εκατομμύρια ευρώ για να ψηφίσετε πρόεδρο της Δημοκρατίας. Προφανώς έπαιζε το ρόλο του μεσάζοντα. Ναι. Έτσι κάποιοι τον βάλανε να ψαρέσει, θα έλεγα, αν είμαι εύκολη ηλία, αν μπορώ να τα πάρω ή όχι. Η τιμή ήταν πάρα πολύ διαρρηστική βέβαια, αλλά η απάντησή μου ήταν αρνητική και μάλιστα του είπα να διακόψει κάθε συνομιλία μαζί μου. Δεν επιθυμώ να συνεχίσουμε αυτό το διάλογο. Πείτε μου κάτι, αυτό που σας είπε για τα χρήματα, για αυτό το ποσό των 2-3 εκατομμυρίων, πότε έγινε ακριβώς? Αυτό έγινε γύρω στο Μάρτι, έγινε νομίζω. Και μάλιστα το κατέθεσα σήμερα και στο Blue Sky που ήμουνα στην εκπομπή. Αρχές Μαΐου, δηλαδή πριν από τις ευρωεκλογές, έγινε μια εισβολή στο γραφείο μου, εδώ στην Αθήνα. Το οποίο μάλιστα το κατήγγειλα, έγινε και μήνυση, ειδοποιήθηκε ο φρούραγος της Βουλής, έγινε έρευνα στο γραφείο. Και από ό,τι διαπιστώσαμε από ειδικό άνθρωπο του ηλεκτρονικού εγκλήματος, είχε παραβιαστεί και ο υπολογιστής μου. Ναι. Και τα συνδυάζω τώρα όλα αυτά. Εσείς έχετε ανταλλάξει πολλά mail με τον συγκεκριμένο άνθρωπο? Νομίζω από τον Οκτώβριο του 2013 μέχρι τώρα υπάρχει ένας διάλογος 10-12 φορές. 10-12 φορές. Αυτός ναι. Ο άνθρωπος είναι πολιτικό πρόσωπο? Όχι, είναι στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Είναι στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Εσείς γνωρίζετε όλα τα στοιχεία του, το όνομά του, το επίθετό του. Εγώ έχω ένα όνομα, όπως σας είπα, μέσω Facebook, το οποίο δεν ξέρω αν είναι fake, αν είναι αληθινό, αν είναι οτιδήποτε. Υπάρχει ένα όνομα, μια φωτογραφία. Από εκεί και πέρα δεν είμαι σε θέση να ξέρω αν είναι ο ίδιος ή κάποιος άλλος με αυτό το όνομα. Πάντως υπάρχει ένα προφίλ το οποίο έχει ένα όνομα. Εσείς πήγατε καθόλου στις εισαγγελικές αρχές, στην αστυνομία? Όχι, δεν έχω πάει πουθενά. Όχι. Και το προτίμησα να ενημερώσω τον πρόεδρό μου όταν επέμενε να γίνει μια συνάντηση στο γραφείο μου ο κύριος αυτός. Και εκεί, να σας πω την αλήθεια, φοβήθηκα, γιατί εντάξει, δεν έχω τέτοιες εμπειρίες πολιτικές και πώς να χειριστώ τέτοια θέματα. Εκεί λοιπόν σκέφτηκε ο πρόεδρος ότι πρέπει να τον παχυδεύσουμε για να έχουμε στοιχεία. Αλλά αυτό πότε το είπατε εσείς, τον κύριο Καμένο, πότε το είπατε? Αυτό έγινε
Νομίζω ήταν Σεπτέμβριο, όταν ήμουν στο τρίτο θερινό τμήμα. Τώρα μιλάτε για το Σεπτέμβριο το ναι, μας πέρασε. Ναι, το Σεπτέμβριο μας πέρασε τώρα, ναι, ναι. Είπατε δηλαδή στον κύριο Καμένο ότι υπάρχει ένας άνθρωπος με τον οποίο επικοινωνώ. Ναι, ο οποίος θέλει να έρθει στο γραφείο μου και να μιλήσουμε για αυτή την περίπτωση. Και τότε σκέφτηκε να τον παγιδεύσουμε, προφανώς με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, ώστε να έχουμε στοιχεία αποδεικτικά. Μάλιστα. Αλλά αυτός κατάλαβε όταν τον είπα ότι στο γραφείο κλπ. Επειδή είναι, ξέρετε, υπάρχουν αστυνομικοί από κάτω και υπάρχει έλεγχος. Προφανώς φοβήθηκε και με πήρε μου ακύρωση το ραντεβού στο γραφείο και ήθελε σε δημόσιο χώρο σε κάποια καφετέρια. Λογικό είναι εγώ να μην δεχθώ, γιατί σε καφετέρια ούτε ξέρω ποιος είναι αυτός που θα συναντήσω. Δεν είμαι detective να ξέρω πού πάω και με ποιον θα συναντηθώ. Και έτσι αρνήθηκα εγώ να γίνει αυτή η συνάντηση. Ναι. Αυτή ήταν και η τελευταία επικοινωνία που είχατε? Ναι, ήταν η τελευταία επικοινωνία που είχαμε. Από εκεί και πέρα... Η άλλη επικοινωνία που συνέχισε ήταν μέσω Facebook, πρόσφατα τώρα, που μου έστειλε, όπως τον ανακοίνωσα και στο Blue Sky, ότι υπάρχει νέο κόμμα στα Σκαριά, έτσι μου γράφει, ότι θα σε 10 μέρες ανακοινωθεί νέο κόμμα με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Ναι. Και επίσης μου, όταν ακούστηκαν αυτά τα δημοσιεύματα για τον κύριο Μελά, ότι δεν ψηφίζει πρόεδρο κλπ., μου έγραψε επιλέξη ότι ο Μελάς θα πήρε 1-0. Εσείς κάνατε και μία δήλωση ότι τα έχει πάρει ο Μελάς? Όχι, δεν την έκανα εγώ. Ναι. Εσείς μεταφέρατε δηλαδή τι σας είπε αυτός δημοσίως όμως. Αυτό που μου έγραψε αυτός, ναι, βεβαίως. Το μεταφέρατε αυτό το πράγμα που σας είπε κάποιος τρίτος δημοσίως, το μεταφέρατε? Ναι, το μετέφερα όπως αυτολεξί, όπως το έχει γραμμένο στο Facebook. Σας έχει πει δηλαδή ότι τα έχει πάρει ο Μελάς, έτσι είπε, τα πήρε ο Μελάς? Αυτό γράφει, σας το λέω, υπάρχει ηλεκτρονικά γραμμένο. Πείτε μου κάτι άλλο. Από πού προκύπτει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας? Από τους φίλους που μου έδειξε, για να μου δείξει ακριβώς. Και μάλιστα στο διάλογο που είχαμε τον τηλεφωνικό, μου είπε μόλις βγήκα από τη Βουλή και συναντήθηκα με τον Τάδε και Τάδε και μίλησα για σένα και σε περιμένουμε και σαν καλές. Σας ανέφερε συγκεκριμένα ονόματα υπουργών της σημερινής κυβέρνησης? Συγκεκριμένα ονόματα. Ποιος? Μπορείτε να μας πείτε ποιοι είναι αυτοί οι υπουργοί? Δεν είναι κακό αυτό. Δεν είναι κακό. Τώρα έχει βγει. Κοιτάξτε, κυρία Ξουλίδου, η υπόθεση έχει βγει στη δημοσιότητα και νομίζω θα υπάρξει και εισαγγελική παρέμβαση, διότι αυτά που καταγγέλλεται είναι εξόχω σοβαρά. Μην ξεχνάτε επίσης ότι πριν από λίγο καιρό, είχα καταθέσει και εγώ και ήμουν ο πρώτος μάρτυρας, είχε διαταχθεί μία έρευνα για τον Κουμπαρά που είχε αποκαλύψει η Κυριακάτικη Κόντρα Νιούς και έγινε μία ολόκληρη έρευνα από αντισαγγελέα εφετών. Δηλαδή, πιστεύω ότι αύριο το πρωί θα έχετε κάποια ειδοποίηση από την εισαγγελία, προφανώς, να κληθείτε να καταθέσετε για όλα αυτά τα πολύ σοβαρά πράγματα που λέτε. Εγώ θα πάω αύριο το πρωί στις εισαγγελικές αρχές, με δικηγόρο φυσικά. Εγώ θα πάω ίδια, δεν χρειάζεται να κληθώ. Αν μου επιτρέπετε ένα ερώτημα. Επειδή έχει περάσει πάρα πολύ καιρό που ήσασταν σε επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος σας πρότεινε κάτι το οποίο βεβαίως και είναι παράνομο και είναι πέρα από κάθε ηθική λογική κτλ. Γιατί εσείς τόσο καιρό δεν ενημερώσατε κάποια αρχή, δικαστική, αστυνομική κτλ.? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή που ενημέρωσα τον πρόεδρό μου, περίμενα να το χειριστούμε μαζί καταλήλως, γιατί δεν έχω και αυτή την εμπειρία πώς πρέπει να κινηθώ. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχω έναν διάλογο στο Facebook που δεν ξέρω κατά πόσον το Facebook είναι και αξιόπιστο ως αποδεικτικό στοιχείο. Ναι. Περίμενα να σα πω την αλήθεια, ότι όσο περνάει ο καιρός, δηλαδή για την ημερομηνία εκλογής Προέδρου, ότι θα υπήρχε και άλλη επικοινωνία και ότι εκεί πραγματικά θα μπορούσα ενδεχομένως να τον παγιδεύσω κατά κάποιο τρόπο. Να τον ηχογραφήσω, κάτι να κάνω πιο χειροπιαστό. Δηλαδή, όταν δεν έχεις άλλα αποδεικτικά στοιχεία, δεν πας και λες ότι ο Τάδε μου έγραψε. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ναι. Πείτε μου κάτι άλλο. Δεν ξέρεις αν είναι αληθινό πρόσωπο, δεν ξέρεις αν υπάρχει αυτό σαν πρόσωπο ή είναι ψεύτικο προφίλ. Η αλληλογραφία που είχατε όλο αυτό το διάστημα, από το, λέτε, ναι, από το 2013 κιόλας. Ναι. Την έχετε κρατήσει? Η αλληλογραφία φυσικά υπάρχει όλη. Υπάρχει αλληλογραφία. Βεβαίως. Μάλιστα. Ό,τι σας έλεγε ακριβώς, δηλαδή, για το χρηματισμό, για τα χρήματα. Σας έχει γράψει συγκεκριμένα πράγματα, δηλαδή, ότι θα σας προσφέρω, θα σας προσφέρουν. Όχι, δεν γράφει άλλη μόνο στο Facebook, δεν γράφει για ποσά. Απλώς λέει ότι η ευκαιρία είναι μια φορά και πρέπει να την αρπάξεις. Αυτό και... για το ποσό, το 2-3 εκατομμύρια, σας το έχει πει τηλεφωνικά? Τηλεφωνικά, ναι. Μήπως έχετε καταγράψει κάποια συνομιλία?
Δεν το κατέγραψα. Όταν γίνεται μια κουβέντα, ούτε καταρχήν ξέρω και πώς γράφουν με τα κινητά, αλλά δεν το κατέγραψα. Όχι, δεν το έχω καταγράψει. Απλώς μου είπε ότι δεν θα γίνει δουλειά με το ζημίο του. Υπάρχει, δεν μου είπε ότι θα μου τα δώσουν συγκεκριμένα εμένα αυτά τα λεφτά. Υπάρχει ταρίφα από 2-3 εκατομμύρια. Αυτό μου είπε. Α, υπάρχει ταρίφα, υπάρχει δηλαδή. Υπάρχει ταρίφα μεταξύ 2-3 εκατομμύρια. Γενική ταρίφα για πολλούς βουλευτές, δηλαδή, ναι, και για εσάς και για άλλους προφανώς. Για τους ανεξάρτητους. Για τους ανεξάρτητους. Σας είπε και προχώρησε η κουβέντα, δηλαδή, ότι θα προσπαθήσουν να χρηματίσουν και άλλους βουλευτές των ανεξάρτητων Ελλήνων. Εγώ αυτό κατάλαβα αυτή η κουβέντα μας, ότι θα προσπαθούσαν να προσεγγίσουν και άλλους. Μήπως αναφέρθηκε σε κάποια συγκεκριμένα ονόματα? Όχι. Δεν είπε κανένα άλλο όνομα. Τώρα, εσείς τι σκέφτεστε να κάνετε από εδώ και πέρα? Αύριο το πρωί με δικηγόρο θα πάμε στην εισαγγελέα και θα δώσω αυτό το διάλογο που υπάρχει καταγεγραμμένος. Θα του παραδώσετε δηλαδή όλη την αλληλογραφία που έχετε με το συγκεκριμένο κύριο? Βεβαίως. Αυτός, αν έχετε την καλοσύνη, εσείς ξέρετε ότι το επίθετο, μην το πείτε το επίθετο, εντάξει, θα το πείτε εκεί αρμοδίως, δηλαδή, στον εισαγγελέα. Αυτός ο άνθρωπος τι ηλικίας είναι περίπου? Τώρα το τηλέφωνο, από ό,τι κατάλαβα και από τη φωτογραφία που βλέπω, είναι ηλικιωμένος. Εννοείται ηλικιωμένος σε τι ηλικία είναι? Είναι 80? 60, είναι... 60, όχι, γύρω στα 60-65 εκεί. 60-65. Ξέρετε τι δουλειά κάνει πέρα από τις σχέσεις που έχει, που όπως λέτε, με υπουργούς της κυβέρνησης κτλ.? Με τι ασχολείται στη ζωή του? Συγγραφέας. Συγγραφέας. Ναι. Είναι γνωστός δηλαδή στον κόσμο? Όχι. Εμένα το όνομά του δεν μου λέει κάτι. Είναι συγγραφέας. Αυτή τη δουλειά έκανε αυτό δηλαδή δηλώνει στη ζωή του? Ήταν συγγραφέας, ναι, ας πούμε. Δηλώνει. Ναι. Δεν έχει υπηρετήσει ποτέ σε κάποια κρατική θέση? Εγώ δεν το γνωρίζω το όνομα, γιατί να σας πω και την αλήθεια, εντάξει, ως ένα πολιτικός δεν μπορώ να ξέρω τώρα αν πριν 40 χρόνια ή 30 χρόνια ήταν κάπου. Δεν το ξέρω αυτό το πράγμα. Ναι. Αν είχε υπηρετήσει κάποια θέση. Ξέρω ότι απλώς είναι ένας ηλικιωμένος άνθρωπος που δηλώνει συγγραφέας. Μάλιστα. Είναι μια πολύ σοβαρή καταγγελία αυτή που κάνετε, η κυρία Ξουλίδου. Εγώ ειλικρινά, τι να πω, πρέπει να υπάρχουν όλα τα αποδεικτικά για αυτά τα πράγματα που μας λέτε τώρα. Εγώ γι' αυτό να σας πω την αλήθεια. Επειδή ξέρω πώς πρέπει να λειτουργήσει η δικαιοσύνη, όταν δεν έχεις ένα βίντεο, όπως το είδατε στην περίπτωση Μπαλτάκου, και βλέπετε τώρα ότι ενοχοποιούνται, ας πούμε, ο Κασιδιάρης γιατί έκανε παράνομη βιντεοσκόπηση. Πρέπει να υπάρχει κάτι που εγώ δεν το γνωρίζω πώς μπορώ να το λειτουργήσω. Δεν ήξερα δηλαδή πώς να στήσω μια τέτοια παγίδα. Γι' αυτό και ενημέρωσα τον πρόεδρό μου. Από εκεί πέρα δεν κάναμε κάτι, γιατί δεν υπήρξε συνέχεια. Με το που είπα, όχι, δεν με ενδιαφέρει, δεν θέλω ξανά τέτοια κουβέντα, δεν με ξαναπήρε τηλέφωνο ώστε να στήσουμε κάποια μικρόφωνα, κάποια ηχογράφηση να γίνει κλπ. Καταλάβατε. Πείτε μου κάτι άλλο. Αν γινόταν μια δεύτερη απόπειρα τηλεφωνική, προφανώς είχα τον τρόπο, θα ήξερα πώς γίνεται να το ηχογραφήσω. Θα το πήγα πιο νωρίς στη δικαιοσύνη. Από την αλληλογραφία που έχετε, προκύπτει ότι σας γίνεται ευθέως πρόταση χρηματισμού? Ναι. Προκύπτει, μάλιστα. Λοιπόν, τα άλλα λοιπόν από εδώ και πέρα είναι δουλειά του εισαγγελέα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ, κυρία Ξουλίδου. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και σας εύχομαι καλό βράδυ. Ευχαριστώ. Καληνύχτα.